Εδώ είμαστε, True Story 102 και 8. Η ώρα είναι 8 και 33 πρώτα λεπτά. Είμαι ο Αντώνης Πουγαρίδης, είναι η εκπομπή Ζουν ανάμεσά μας. Φιλοξενούμε σήμερα, όπως έχουμε προαναγγείλει, τον Μιχάλη τον Γκάγκα, σύμβουλο επιχειρήσεων με έδρα το Αμίντεο, αλλά και στη Θεσσαλονίκη κινείται ο Μιχάλης. Καλημέρα. Καλημέρα. Ελπίζω να είμαστε καλά. Νομίζω ότι έχουν πάρει φωτιά οι μηχανές με την έναρξη της καινούργιας σεζόν, Σεπτέμβριος, και αρχίζουν και οι επιχειρήσεις, Μιχάλη, να βλέπουν πώς μπορούν να προχωρήσουν στα σχέδιά τους, στα αναπτυξιακά, και εννοείται να εξοικονομήσουν δαπάνες, να βελτιώσουν την ενεργειακή απόδοση των κτηρίων τους κλπ. Με αυτή την αφορμή σήμερα μιλάμε. Έτσι ακριβώς. Πες μας λίγο το πλαίσιο και τις ανάγκες που έρχεται να καλύψει το εξοικονομώ για τις επιχειρήσεις. Νίκος, όπως ανέφερες, μετά το πέρας των διακοπών επιστρέψαμε στους ρυθμούς τους έντονους, τόσο εμείς όσο και οι επιχειρημάτες, οι οποίοι ενδιαφέρονται να δούνε τι μπορούν να κάνουν για τις επιχειρήσεις τους, ώστε να εξοικονομήσουν πόρους. Και το εξοικονομώ είναι ένα πρόγραμμα, εξοικονομώ για επιχειρώ, είναι ένα πρόγραμμα αποκλειστικά για επιχειρήσεις. Διαφέρει πολύ από το γνωστό εξοικονομώ που ξέρουν οι περισσότεροι, το οποίο αφορούσε τα οικιακά, τα νοικοκυριά. Οπότε εδώ έχουμε μόνο τις επιχειρήσεις, οι οποίες έχουμε, να σας πω τώρα δύο πράγματα για το πρόγραμμα. Οι δικαιούχοι είναι η κλάδος του εμπορίου, των υπηρεσιών και του τουρισμού. Ιδιαίτερα για το κλάδο του τουρισμού, που δεν είναι τόσο ανεπτυγμένο στην περιοχή μας, δίνει τη δυνατότητα ενίσχυσης μέχρι και 200, των ξενοδοχείων μέχρι και 200 κλινών. Οι επιχειρήσεις που εντάσσονται είναι όλες οι γνωστές επιχειρήσεις που ξέρουμε, ΑΕ, ΕΠΕ, ΙΚΕ, ατομικές, ακόμα και κάποιες ατομικές επιχειρήσεις παροχής υπηρεσιών που βρίσκονται σε σπίτια. Π.χ. κάποιος μηχανικός μπορεί να έχει την έδρα του στο σπίτι και να θελήσει, ή κάποιος δικηγόρος ή οποιοδήποτε άλλος μπορεί να θελήσει να ανανεώσει τον εξοπλισμό εξοικονόμησης ενέργειας και να προβεί σε μια τέτοια διαδικασία, ακόμα και αυτός που έχει έδρα το σπίτι του. Αν δεν κάνω λάθος, το ακούω πρώτη φορά αυτό. Δηλαδή το να μπορεί να βάλει ο άλλος λεφτά από ευρωπαϊκό χρήμα να κάνει επένδυση στο σπίτι, δηλαδή δεν το έχω ξανακούσει εγώ. Και εμείς δεν το έχουμε ξαναδεί. Η αλήθεια είναι η πρώτη φορά που το βλέπουμε. Προφανώς και εδώ όμως υπάρχουν κάποιες προϋποθέσεις, οι οποίες θα πρέπει να τηρούνται, που προφανώς δεν μπορείς να ανακαινήσεις όλο το σπίτι όταν υποτίθεται χρησιμοποιείς ένα γραφείο. Και ο εξοπλισμός που θα πάρεις θα αφορά τον χώρο εκείνον του σπιτιού, και όχι να αλλάξουμε το λέβητα του σπιτιού ή να κάνουμε άλλες διαδικασίες σε ολόκληρο το κτίριο του σπιτιού. Αλλά πραγματικά είναι η πρώτη φορά που βλέπουμε κάτι τέτοιο. Είναι πολύ σημαντικό πάντως φυσικά όλο το έργο αυτό, διότι αναφέρεται και για τον τουρισμό. Εγώ έχω ακούσει πολλά ξενοδοχεία και κυρίως στον νόμο Φλόρινας να λένε ότι τα κλείνουμε, δεν μπορούμε να τα συντηρήσουμε λόγω του κόστους του ενεργειακού, του πετρελαίου, το οποίο είναι απίστευτο, ή του αερίου. Από μόνο το αυτό θα μπορούσε να είναι μια συνθήκη για να ανέβει ο τουρισμός. Αλλά να το δούμε λίγο συνολικότερα ποιους αφορά. Είναι και για εμπορικές επιχειρήσεις και για υπηρεσίες, για τουρισμό, τα πάντα? Σχεδόν τα πάντα. Υπάρχουν δραστηριότητες του εμπορίου που δεν μπαίνουν, αλλά σε γενικές γραμμές υπάρχει και μια τεράστια λίστα με κωδικούς δραστηριότητας, τους οποίους μπορούμε να ενημερώσουμε τον κόσμο, αλλά ο καθένας ξεχωριστά μπορούμε να επιλέξουμε, να δούμε τους κωδικούς δραστηριότητάς του και να του πούμε αν εντάσσεται ή δεν εντάσσεται. Μπορούν να ενταχθούν και επιχειρήσεις οι οποίες έχουν μόνο έναν επιλέξιμο κωδικό δραστηριότητας, ή επιχειρήσεις που τυχάνει να μην έχουν κωδικό δραστηριότητας, αλλά δραστηριοποιούνται σε κάποια αντικείμενα τα οποία είναι στους επιλέξιμους κωδικούς, και να προσθέσουν τώρα, πριν την αίτηση των κωδικών δραστηριότητας που τους ενδιαφέρει. Ωραία. Να πούμε λίγο τώρα τι είναι επιλέξιμο δαπάνη, δηλαδή τι μπορεί να φτιάξει κανένας. Μπορεί να φτιάξει τα κουφώματά του, θα ήθελα λίγο δύο πράγματα ακόμα να πω, σαν προϋποθέσεις. Φυσικά. Είναι η ημερομηνία έναρξης της επιχείρησης. Θα πρέπει να είναι πριν τις 31 Δεκάτου του 20.
Δηλαδή να έχουν κάνει έναρξη πριν το 2021, έναρξη της επιχείρησης, όχι έναρξη του κωδικού δραστηριότητας. Έναρξη του κωδικού δραστηριότητας μπορούν να κάνουν και την ημέρα πριν την υποβολή της αίτησης. Και κάτι σημαντικό πρέπει να αναφέρουμε είναι ότι εδώ ελέγχονται οι στόχοι επίτευξης του προγράμματος. Δηλαδή, έχουμε οι επιδοτήσεις, το ύψος, το ποσοστό της επιδότησης κυμαίνεται από 40 μέχρι 65%, το οποίο εξαρτάται με το είδος της επιχείρησης και με το είδος της δαπάνης. Σε κτηριακές δαπάνες είναι 40 με 65% και σε μη κτηριακές δαπάνες είναι 30-50% η επιδότηση. Και το ύψος της επιδότησης είναι για τις τουριστικές επιχειρήσεις μέχρι 500.000 ευρώ και για τους υπόλοιπους κλάδους μέχρι 250.000 ευρώ. Πολύ ενδιαφέρον. Και εδώ η στόχη του προγράμματος είναι να εξοικονομηθεί, να γίνει αναβάθμιση της ενεργειακής κατηγορίας του ακινήτου, της επιχείρησης. Το οποίο θα πρέπει να είναι σε μείωση εκπομπών ρήπου κατά 35% και σε εξοικονόμηση ενέργειας κατά 40%. Δηλαδή θα μπορούν να γίνουν μονώσεις, αλλαγή κουφωμάτων, αλλαγή μηχανημάτων εξοπλισμού, τα οποία θα συνεισφέρουν και στη μείωση των ρήπων αλλά και στην εξοικονόμηση ενέργειας. Αν πετύχουμε τους στόχους αυτούς, το 35% και το 40%, θα μπορούμε να προχωρήσουμε να πάρουμε τα λεφτά που ζητάμε από το πρόγραμμα. Γι' αυτό το λόγο, για να μπορέσουμε να προχωρήσουμε την εξοικονόμηση αυτή, υποχρεωτικά θα πρέπει να έχουμε ένα πιστοποιητικό το οποίο να λέει τι ενεργειακή κλάση και τι αποδόσεις για το κτίριο πριν την υποβολή της αίτησης και τι αποδόσεις θα έχει μετά την υποβολή της αίτησης. Ναι. Οπότε γι' αυτό θα χρειαστεί ένα πιστοποιητικό έλεγχο πριν και ένα μετά την ολοκλήρωση της επένδυσης. Μεταφορικά μέσα μπορούμε με ηλεκτρικά πρόβλημα? Όχι, δεν είναι. Αφορά μόνο εξοπλισμού, ούτε φωτοβολταϊκά, ούτε μπαταρίες είναι επιλέξιμα. Ούτε φωτοβολταϊκά? Όχι. Είναι ξεκάθαρο αυτό, ότι δεν μπορούμε να βάλουμε φωτοβολταϊκά και μπαταρίες, μόνο εξοπλισμό για την εξοικονόμηση, για την μείωση δηλαδή της ενέργειας που καταναλώνουμε και για την ενεργειακή απόδοση του κτηρίου που αλλάζουν σκουφώματα ή μονώσεις κλπ. Σίγουρα θα ήταν χρήσιμο να είχε και φωτοβολταϊκά για να μπορούσαμε να καλύψουμε τις ανάγκες μας. Από την άλλη μεριά, αν είχε, θα κολούσαν τόσες πολλές αιτήσεις στο ΔΔΕ που δεν μπορούσαν όλοι να πάρουν οροσύνδεσης, που δεν θα γινόταν το πρόγραμμα. Άρα ίσως να είναι και καλύτερα. Πάμε να δούμε τώρα αν υπάρχει ενδιαφέρον, αν έχει κινηθεί η αγορά, αν έχει ξεκινήσει ο κόσμος να ρωτάει, να υποβάλει και να υλοποιεί. Γιατί νομίζω το πρόγραμμα είναι ήδη ανοιχτό, όπως προχθές μου έλεγες. Άρα να δούμε και τις προθεσμίες. Είναι ανοιχτό από την Άνοιξη, το οποίο είχε δοθεί παράταση. Είδαν ότι δεν υπήρχε ενδιαφέρον από τον κόσμο, γιατί δεν είναι ένα εύκολο πρόγραμμα, είναι ένα πολύ σύνθετο πρόγραμμα. Μπορεί να ακούγεται, να το παρουσιάσω εύκολο, αλλά η αποτύπωση των στόχων, οι ενεργειακοί ελεγκτές που πρέπει να έχει οι συνεργάτες μηχανικοί που θα πρέπει να κάνουν τον έλεγχο, είναι ελάχιστοι στην Ελλάδα και στην περιοχή μας ακόμα λιγότεροι. Και παρακαλώ μέσω της εκπομπής σου, αν κάποιος ενεργειακός ελεγκτής, όχι ενεργειακός επιθεωρητής, μας ακούει και μπορεί και έχει ενδιαφέρον να ασχοληθεί με το πρόγραμμα, παρακαλώ να σε επικοινωνήσει μαζί μου, γιατί υπάρχει ενδιαφέρον και είναι πολύ λίγοι που ασχολούνται με το κομμάτι αυτό. Αυτό θα βγάλει τη μελέτη, ας πούμε? Ο μηχανικός υπάρχει διαφορά του μηχανικού ελεγκτή και του ενεργειακού ελέγχου και της ενεργειακής και του ενεργειακού ελεγκτή και του ενεργειακού επιθεωρητή. Ο ενεργειακός ελεγκτής χρειάζεται για το πρόγραμμα αυτό για να μπορέσουμε να κάνουμε ανανεώσεις και στον εξοπλισμό. Ενώ ο ενεργειακός επιθεωρητής θα μπορεί να αποτυπώσει μόνο την ενεργειακή κατάσταση του κτηρίου. Ενώ ο ελεγκτής αποτυπώνει και την ενεργειακή κατάσταση των μηχανημάτων του εξοπλισμού που χρησιμοποιεί η επιχείρηση και θα μπορεί να αποτυπώσει και σε δεύτερο χρόνο την εξοικονόμηση που θα επιτευχθεί.
Άρα βλέπεις ότι δεν υπάρχει ενδιαφέρον, το βλέπεις κι εσύ? Εγώ αυτό που βλέπω είναι όχι ότι δεν υπάρχει ενδιαφέρον, αλλά δεν υπάρχει δυνατότητα αξιοποίησης του προγράμματος λόγω της έλλειψης ενεργειακών επιθεωρητών. Ρε Μιχάλη, πόσες ευκαιρίες θα χάσουμε, πόσες ευκαιρίες θα χάσει ο τόπος, είναι δυνατόν? Μιλάμε σε εθνικό επίπεδο, όχι σε περιφερειακό. Ναι, εντάξει. Αλλά οι άλλοι μπορεί να μην το χρειάζονται και όσο εμείς. Προφανώς. Γι' αυτό και το πρόγραμμα δεν έχει λήξει ακόμα. Έχει πάρει παράταση μέχρι της ολοκλήρωσης της κατανάλωσης όλων των κονδυλίων που υπάρχουν. Και χθες μίλησα με τα γραφεία του προγράμματος και με ενημερώσαν ότι υπάρχουν ακόμα πολύ μεγάλο ποσό για κατανάλωση. Γιατί όπως σου ανέφερα, είναι ελάχιστοι ενεργειακοί επιθεωρητές και ευτυχώς εγώ έχω μπορέσει και έχω κάποιες συνεργασίες που μπορώ να προχωρήσω τις δουλειές αυτές πιο εύκολα και πιο γρήγορα. Μάλιστα. Θα ήθελα να αναφέρω κάτι εδώ, ότι είναι σημαντικό το πρόγραμμα, παρότι δεν έχει το 60%. Το 65% είναι δύσκολο να το αναφέρουμε, να το πετύχουμε το 65% ποσοστό επιδότησης, να το πετύχουμε για τις επιχειρήσεις της περιοχής. Και σαν περιοχή απολιγνητοποίησης, σε περιοχή δίκαιης μετάβασης, δεν έχουμε το ωφέλη της μεταλλιγνητικής περίοδου, το ότι είμαστε σε περιοχή δίκαιης μετάβασης. Στο πρόγραμμα το συγκεκριμένο δεν έχουμε τα συγκεκριμένα ωφέλη. Και επίσης ήθελα να αναφέρω ότι στην Ανατολική Μακεδονία Θράκη υπάρχει ένα αντίστοιχο πρόγραμμα το οποίο επιδοτεί με 100%. Wow! Δεν ξέρω τι έχει εκεί, δεν έχω συνεργασίες Ανατολική Μακεδονία Θράκη, αλλά βλέπουμε σε εθνικό επίπεδο ένα πρόγραμμα που επιδοτεί από 30 μέχρι 65% δαπάνες ενεργειακές και ένα αντίστοιχο στην Ανατολική Μακεδονία Θράκη μόνο, σαν περιφέρεια, με 100% επιδότηση. Προφανώς το έκανε η περιφέρεια τους, εκεί είναι από το ΠΕΠ. Ναι, αλλά εδώ χρησιμοποιούμε ίδια κονδύλια για διαφορετικά προγράμματα. Ναι. Και εγώ θα ήθελα προς το τέλος να τους πελάτες μου και κάποιες άλλες επιχειρήσεις να προσέξουν τι θέλουν να κάνουν γενικώς πριν προχωρήσουν σε οποιαδήποτε επένδυση, να σκεφτούν τι θέλουμε να κάνουμε στην επιχείρησή μας και τι χρειαζόμαστε να κάνουμε στην επιχείρησή μας. Γιατί βλέπουμε διάφορα προγράμματα να βγαίνουν που ζητάνε ενεργειακή ή που υποχρεώνουν να κάνεις ενεργειακή αναβάθμιση, όπως την Άνοιξη που ήταν το πρόγραμμα δίκαιης μετάβασης, το οποίο έδινε μέχρι 100.000 ευρώ και ζητούσε να έχεις κάνει ενεργειακή και ζητούσε να υπάρχει ένα 30% του προϋπολογισμού σε ενεργειακή αναβάθμιση της επιχείρησης. Κάποιος ο οποίος όμως είχε ήδη αναβαθμίσει την επιχείρησή του ενεργειακά δεν μπορούσε να ενταχθεί στο πρόγραμμα, πέραν των υπολείπων θεμάτων που υπήρχαν. Οπότε θα πρέπει να συζητηθεί και να δοθεί έμφαση στο τι στόχους έχει πρώτα επιχείρηση, με οποιοδήποτε σύμβολο συνεργαστεί και μετά να προχωρήσει στην υλοποίηση του προγράμματος. Αυτά για το εξοικονομώ για επιχειρήσεις. Πολύ σύντομα πριν κλείσουμε, πες μου λίγο την άποψή σου, την εκτίμησή σου για αυτό που έρχεται, για τα αποτελέσματα των μικρών προκηρύξεων της δίκαιης μετάβασης. Πολλοί ανησυχούν ότι δεν θα βρουν οι επιχειρήσεις προσωπικό για να καλύψουν τις θέσεις που υποχρεούνται. Τι βλέπεις? Είμαστε αισιόδοξοι για το συγκεκριμένο πρόγραμμα. Αλλά λόγω του ότι υπήρχε μια υποχρέωση 30% ενεργειακής αναβάθμισης, πολλοί κάνανε πίσω. Και με τα 2 άτομα προσωπικό που ζητούσε επιπλέον, πολλές επιχειρήσεις δεν προχώρησαν καθόλου. Και από ένα ποσοστό ενδιαφερόμενο, από τους 10 παράδειγμα που ενδιαφερόντουσαν να προχωρήσουν στην αίτηση στο συγκεκριμένο πρόγραμμα, εγώ θα έλεγα ότι ένα 10% αν προχώρησε από τους ενδιαφερόμενους που είχαν. Τώρα για τα αποτελέσματα περιμένουμε εδώ και πάρα πολύ καιρό, από τον Ιούνιο τον Μάιο που είχαν κλείσει οι αιτήσεις, μέχρι και σήμερα περιμένουμε τα αποτελέσματα και ακόμα περιμένουμε. Όπως φαίνεται θα καθυστερήσουμε κι άλλο, δεν έχουμε εικόνα μέχρι πότε και πώς πάει η διαδικασία και υποτίθεται να αναβαθμίστηκαν τα συστήματα για να τρέξουν πιο γρήγορα οι διαδικασίες. Για το προσωπικό? Ορίστε. Για το προσωπικό πιστεύεις θα βρεθεί? Για το προσωπικό πιστεύω ότι θα είναι δύσκολα τα πράγματα και περιμένουμε και από το ΜΕΕΔ να βγάλει προγράμματα πρόσληψης προσωπικού για τα οποία ακόμα δεν βλέπουμε.
Μάλιστα. Και ένα τελευταίο, πες μας λίγο πώς τις συνέπειες που έφερε στην οικονομία του αμυντέου η ιστορία αυτή με τα τεκμαρτά εισοδήματα για τις επιχειρήσεις που δήλωναν εισοδήματα χαμηλά. Εδώ ακούμε διάφορα ότι υπάρχουν κάποιες επιχειρήσεις που θα κλείσουν λόγω αυτής της συνθήκης. Τι λες εσύ, και ας κλείσουμε με αυτό? Νομίζω πως και σε όλη την Ελλάδα, έτσι και στο αμύντεο, θα ακολουθήσει η ίδια τακτική. Δεν θα μπορέσουν να συνεχίσουν να λειτουργούν επιχειρήσεις με πολύ χαμηλούς τζίρους. Αν δεν είναι κερδοφορία 10.000, τα οποία θα έχουν τον αντίστοιχο φόρο που προκύπτει, δεν θα μπορείς να συντηρήσεις την επιχείρησή σου. Τα έξοδα δηλαδή δεν θα φτάνουν για να συντηρήσεις την επιχείρησή σου με κερδοφορία 10.000 ευρώ, όχι με τζίρο. Οπότε οι επιχείρησεις στην περιοχή της Φλόρινας, της Δυτικής Μακεδονίας, είναι αρκετές αυτές που έχουν τέτοια οικονομικά στοιχεία. Οπότε θεωρώ πως θα έχουμε αρκετές μειώσεις επιχειρήσεων στο επόμενο διάστημα. Το οποίο επίσης έρχεται σε αντίθεση με κάποια προγράμματα του ΑΕΔ που ανοίγει για μικρές επιχειρήσεις και οι οποίες έχουν μικρό τζίρο. Αν δεν καταφέρουν σύντομα να αναπτυχθούν, θα έχουμε θέμα. Μάλιστα. Λοιπόν, να σε ευχαριστήσω πολύ. Θα είμαστε σε επαφή, θα τα ξαναπούμε. Βεβαίως, με τα χαρά. Είσαι ένας πολύ καλός συνομιλητής που νομίζω ότι βοηθάει η κουβέντα μαζί σου και όλους όσους μας ακούνε. Εξοικονομώ για επιχειρήσεις, Μιχάλης Κάκιας. Ευχαριστώ θερμά. Καλημέρα. Ευχαριστώ. Καλή σας μέρα.